Λοιπόν, μαζευτήκαμε αγαπητοί φίλοι σήμερα εδώ για να σας παρουσιάσω τους ανθρώπους που είναι πίσω από το βιβλίο. Νομίζω ότι επειδή όλα τα κάνουμε τελείως ανάποδα και με το δικό μας το μυαλό, η πρώτη παρουσίαση που είναι αυτή είναι αφιερωμένη στους ανθρώπους που δουλέψανε για αυτό το βιβλίο. Θα ξεκινήσω από τους παλιότερους και όχι από αυτούς που δουλέψαν περισσότερο, θα μνημονευτούμε στα παλιότεροι συνεργάτες του συμμαθητής μου, ο Δημήτρης Καλατζής, ο οποίος είναι δεκαετίες τώρα που βοηθάει στον καθαρισμό των φωτογραφιών, σε ό,τι χρειαστώ πάνω σε θέματα που έχουν σχέση με το Photoshop και τη δημιουργία, καθαρισμό, ρετουσάρισμα, έτσι υπήρχε πολύ φωτογραφικό υλικό που χρειαζόταν. Και υπεύθυνος του εξωφύλλου, η δική του έμπνευση, η Αλέκα, η οποία εχθές το βράδυ έκλεισε τα 3 εκατομμύρια φορές που άκουσε τη λέξη γρήβα. Έτσι, να τα εκατοστήσει. Εκατό εκατομμύρια είναι. Διορθωτές, η κόρη μου, η Γιώτα, και το αγόρι της ο Σπύρος ο Αργύρος. Ο Σπύρος είναι ιστορικός και φιλόλογος και πέραν των διορθώσεων που κάναμε σε αυτό το κομμάτι του ιστορικού και του φιλολογικού, έμαθα πάρα πολλά πράγματα. Αγαπημένη μου λέξη για το μέλλον είναι η λέξη παρήγαν, την οποία δεν την ήξερα καθόλου. Είμαστε όλοι του παρήγαγαν, δεν υφίσταται τέτοιο πράγμα. Ο οποίος πέραν των διορθώσεων που έκανε για το βιβλίο στο κομμάτι που του αναδοχούσε, έκατσε και ένα ολόκληρο τριήμερο, καθότι κάποια στιγμή εντόπισε, επειδή εμείς είμαστε παιδιά του πολυτονικού, γράφαμε λοιπόν πολυτονικά, γράφαμε τα απλοποιημένα του 82, γράφαμε τα πιο απλοποιημένα του 94 και φτάσαμε στο 2023 που είναι τελείως διαφορετική η γραμματική. Οπότε έκανε έναν εξτράκο και με επικαιροποίησε στο 2023 ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια πιο σωστή. Βέβαια εξακολουθώ να απορώ γιατί γράφουν κόμμα και μετά ξεκινάνε με και. Μόλις το επιλύσουμε και αυτό, το επόμενο βιβλίο θα μάθουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Εμείς είμαστε στο πλην το και δεν υπάρχει κόμμα. Ωραία. Και η Ελισάβετ η Παπα-Νικολάου, είναι πτυχιούχος των ΤΕΦΑ Αθηνών, με ειδικότητα και στη λαογραφία και ειδικότητα του πτυχίου της είναι στον ελληνικό παραδοσιακό χορό, οπότε στο κομμάτι αυτό βοήθησε υπερβολικά πολύ να καταλάβουμε την επιστημονική πλευρά της λαογραφίας που εμείς την κάνουμε βιωματικά, που γράφουμε ξέροντας πάντων τι ήταν. Μάθαμε πάρα πολλά στο κομμάτι αυτό. Πρέπει να μνημονεύσουμε τους καυγάδες και τις εντάσεις στα αντίστοιχα τετράωρα, όπου υπήρχε μια εκ διαμέτρου αντίθετη άποψη των πραγμάτων της Ελισάβετ και του Χρήστου. Και όχι άλλη γρήφα. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι παρούσα και σε όλες τις επόμενες φάσεις που ίσως χρειαστεί. Και... Την πατήσατε. Και νομίζω ότι εντάξει, οι τσακωμοί καταλήξανε κάπου και όπως λέω πάντοτε, it's my way or no way. Έτσι, διότι ο συγγραφέας έχει στο τέλος πάντα δίκιο. Και βεβαίως μάθαμε λαογραφία στο επιστημονικό κομμάτι, γιατί το βιβλίο του συγκεκριμένο πρέπει να γραφτεί σωστά με επιστημονική τεκμηρίωση, γιατί θα μείνει σε βιβλιοθήκες και κάποιοι θα το διαβάσουν και θα πούνε ρε μεγάλε, πρέπει να τα κάνεις όλα σωστά. Σας υπερευχαριστώ όλους για τον κόπο που κάνατε, για την ανιδιοτελή προσφορά που υπήρχε και
για κάθε φορά που σηκώνατε το τηλέφωνο όταν έπαιρνα για 400η, 500η, έτσι φορά. Δεν παίζει μουσική. Με επιτυχίες. Μπράβο.